Αρχαιολογικός χώρος Ήλιδας, Δήμου Ήλιδας, νομού Ηλίας, 25 μέτρα υψόμετρο, 12 χιλιόμετρα από τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη του νομού, την Αμαλιάδου. Το θέατρο κτίστηκε τον 4ο αιώνα π.Χ. και υπέστη μετασκευές στα ελληνιστικά και ρωμαϊκά χρόνια. Ιδρυμένο στα βόρεια της αγοράς, σε μια παλιά αναβαθμίδα του ποινιού ποταμού, η οποία διαμορφώθηκε κατάλληλα, το θέατρο της Ήλιδας παρουσιάζει τη μάλλον σπάνια ιδιομορφία, ότι το κύλο του ήταν χωμάτινο. Λίθινη επένδυση υπήρχε μόνο στις ανόδους που επέτρεπαν την πρόσβαση στα διάφορα σημεία του, κατά μήκος των παρόδων και σε μια σειρά λίθινων εδράνων στο κατώτερο τμήμα του. Η παλαιότερη φάση κατασκευής του χρονολογείται στο πρώτο μισό του 4ου αιώνα π.Χ. 6 διάδρομοι ανόδου, πλάτους περίπου 1 μέτρου, στρωμένοι με ποταμίσιες πέτρες κροκάλες, χώριζαν το κύλο σε 7 κερκίδες. Ισχυρή αναλυματική τείχη συγκρατούσαν την επίχωση του κύλου και διαμόρφωναν με τα πλευρικά διαμερίσματα της σκηνής τις δύο παρόδους του θεάτρου. Σοβαρές καταστροφές μάλλον από σεισμό κατά την ύστερη ελληνιστική εποχή οδήγησαν στην αντικατάσταση του δυτικού αναλυματικού τείχου από ένα νεότερο. Η μόνιμη λίθινη σκηνική κατασκευή είναι από τις αρχαιότερες. Σώζει ένα από τα παλαιότερα προσκήνια, αρχές 3ου αιώνα π.Χ., η πρόσωψη του οποίου ήταν διακοσμημένη με μικύονες. Μεγάλες σοπές κατά μήκος του στυλοβάτη επέτρεπαν την τοποθέτηση των σκηνικών. Πίσω από το προσκήνιο υπήρχαν τα διάφορα ευρύχωρα διαμερίσματα της σκηνής και κατέρωθεν της τα παρασκήνια. Η αρχικά κυκλική ορχήστρα περιορίστηκε από την κατασκευή μιας μακρόσθενης δεξαμενής που διοχέτευε τα άμβρια ύδατα μέσω ενός παλαιότερου αγωγού στον ποινιό. Στο πίσω μέρος της σκηνής είχε αναπτυχθεί ήδη από την ελληνιστική εποχή συνοικισμός. Κοντά στο θέατρο αναφέρεται από τα Παυσανία η ύπαρξη ιερού του Διονύσου. Ημικυκλικό κρυπίδωμα από στεγασμένο μικρό κτίριο του τέλους του 4ου αιώνα π.Χ., που βρέθηκε κοντά στη Δυτική Πάροδο, ανήκει ίσως σε χορηγικό μνημείο. Το θέατρο βρήκε καταλυμμένο ο περιηγητής Παυσανίας, ο οποίος επισκέφθηκε την Ήλιδα στο δεύτερο ήμιση του δεύτερου μετά Χριστόν αιώνα. Έναν αιώνα αργότερα, ολόκληρη η περιοχή μετατράπηκε σε νεκροταφείο. Η καταστροφή αυτή, που παρατηρείται και σε άλλα σημεία της αρχαίας πόλης, σχετίζεται με την επιδρομή των Ερούλων 267 μετά Χριστόν. Στο πλαίσιο του έργου έγιναν διάφορες επεμβάσεις συντήρησης, μελέτες και ανάδειξη του αρχαίου θεάτρου. Το έτος 2009 συνεχίστηκε η αποκατάσταση με την απομάκρυνση των χαλικιών μεγάλου διαμετρήματος που είχαν επιστρωθεί το 2006, τη στερέωση των προνών των διαδρόμων και του αποχαιρετικού αγωγού, την εξομάλυνση και τη σπορά αγριάδας σε όλη την επιφάνεια του κύλου. Με τις εργασίες αυτές επιτεύχθη στερέωση και προστασία του κύλου από τη διάβρωσή του από τα άμβρα ύδατα και ταυτόχρονα αισθητική αναβάθμιση του μνημείου. Με απόφαση του Υπουργείου Πολιτισμού το 2000 απαγορεύτηκε η παραχώρηση χρήσης του αρχαίου θεάτρου Ήλιδας για παραστάσεις και εκδηλώσεις. Σήμερα αποτελεί επισκέψιμο μνημείο του αρχαιολογικού χώρου της Ήλιδας. Μέτρα εγκατάστασης διατήρησης, απαιτείται στερέωση, αναστήλωση των αναλυματικών τείχων του κύλου. Το αρχαίο θέατρο της Ήλιδας αποτελούσε το χώρο υποδοχής της Ολυμπιακής Φλόγας, αμέσως μετά την αφή στην Ολυμπία, μέχρι και τους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Σίδνεϊ 2000. Από τις αρχές της δεκαετίας του 1990, στο αρχαίο θέατρο της Ήλιδας φιλοξενήθηκαν μοναδικές παραστάσεις αρχαίου δράματος και κωμωδίας στο πλαίσιο του Φεστιβάλ Αρχαίας Ήλιδας, το οποίο γνώρισε μεγάλη διάδοση. Σήμερα για τις παραστάσεις και τις άλλες πολιτιστικές εκδηλώσεις του Φεστιβάλ της Ήλιδας χρησιμοποιείται το σύγχρονο ξύλινο θέατρο που κατασκευάστηκε από το Υπουργείο Πολιτισμού το έτος 2005.
Για πρώτη φορά όμως το 2015 το Υπουργείο Πολιτισμού έδωσε τη συγκατάθεσή του να παιχθεί μια παράσταση του Φεστιβάλ Αρχαίας Ήλιδας στο Αρχαίο Θέατρο. Ευελπιστούμε ότι στο μέλλον το Αρχαίο Θέατρο θα γίνει η μόνιμη πολιτιστική στέγη για το Φεστιβάλ της Αρχαίας Ήλιδας. Σε παρακαλώ, από τη δυστυχία στη θέση αυτή, για μένα και για εκείνον, να μην τον χάσω τώρα που τον βρήκα. Ωραίο τίτλο είναι ωραίο, όμως εγώ θα προτιμήσω το Αντρί και Θάρρος. Όσο για τα πικρά παραπονά σου, που έλεγες στο γονιό μου εδώ στον τάφο, μαζί σου συμφωνώ και άδικο θα ήταν να μην σου δώσω πίσω τη γυναίκα. Στον αδελφό σου, να μην το μαρτυρήσεις πως ήρθε ο άντρας μου. Αν σωστό λογιάζεις να σώσεις ένα ξένο που γυρεύει τη γυναίκα του πίσω, τότε δώσ' την και σώσε με. Τέλος, για να μην πάνε τα λόγια μου σε μάκρος, για αυτά που με οικετεύσατε σωπαίνω. Ας μη ζητάει κανείς άδικα πλούτη. Ο ουρανός και η γη είναι για όλους και πρέπει μέσα στο σπίτι του καθένας τα καλά να συνάζει. Τέλος, για να μην πάνε τα λόγια μου σε μάκρος, για αυτά που με οικετεύσατε σωπαίνω. Ας μη ζητάει κανείς άδικα πλούτη. Ο ουρανός και η γη είναι για όλους και πρέπει μέσα στο σπίτι του καθένας τα καλά να συνάζει.